Πάτροκλη Μακρύ, να μας πεις από την εμπειρία που έχεις τόσα χρόνια, τι ακριβώς γίνεται εδώ, τι είναι το καράτε και βέβαια και πόσα χρόνια ασχολείσαι με αυτό. Ο Αθλητικός Σύλλογος ξεκίνησε το 1991 στην ΚΟ. Ιδρύθηκε από αθλητές και γονείς. Ξεκινήσαμε το πρόγραμμα του καράτε, το παραδοσιακό, που είναι ένα βιονικό άθλημα που προσφέρει στον άνθρωπο ευεξία, δύναμη και αυτοπεποίθηση. Στη συνέχεια μπήκαμε πάρα πολύ στην αυτοάμυνα του Jiu-Jitsu και στο Judo. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ανήκουμε σε 2-3 ομοσπονδίες. Οι 2 ομοσπονδίες είναι η Ελληνική Ομοσπονδία του Judo, ανήκουμε στην Ελληνική Ομοσπονδία Jiu-Jitsu και ταυτόχρονα ανήκουμε στην Παγκόσμια Ομοσπονδία του Καράτη, τη Kimura Shokukai International. Το έργο μας εδώ είναι να μπορούμε να γυμνάσουμε τα παιδιά, να τα φέρουμε σε ένα επίπεδο πάρα πολύ καλό, σε καλή φυσική κατάσταση και να τα έχουμε σε προγράμματα που μπορούν να ασχοληθούν λίγο πιο επαγγελματικά, αν θέλουν, σε αγωνιστικά προγράμματα ή σε επιδείξεις ταυτόχρονα. Πες μας για τις ηλικίες που ξεκινάει το καράτε, από ποια ηλικία μπορεί ένα παιδί να ασχοληθεί με το καράτε και ποια είναι η πρώτη εκπαίδευση. Οι ηλικίες που ξεκινάνε είναι από 4 ετών και απάνω. Αυτό πάλι εξετάται από το χαρακτήρα το παιδί. Πρώτα κάνουμε δοκιμαστικά προγράμματα, είτε 2-3 φορές δοκιμαστικά. Βλέπουμε αν μπορούν να συνεχίσουν στο πρόγραμμα, δεν μπορούν, έρχονται μετά από 1 χρόνο στο σύλλογο. Αυτό που ξεκινάμε είναι η προθέμαση, η γυμναστική, η ενόργανη, η κίνηση. Αυτό μετράει πάντα. Ένα μικρό παιδί όταν κινιέται σωστά μπορεί να αποδώσει καλύτερα στα προγράμματα της αυτοάμυνας και όλη την ύλη των πολεμικών τεχνών που γίνεται. Και δεν υπάρχει ηλικία πλέον από εκεί και πέρα. Από 4 και άνω έχω αθλητές που είναι μαζί μου κοντά στα 20 χρόνια. Και αυτή τη στιγμή είναι σε ηλικία 57 χρονών, ο μεγαλύτερος. Για ένα γονιό που ενδιαφέρεται ίσως για το καράτε και αναρωτιέται αν θα μπορούσε το παιδί του να ξεκινήσει, ποια θα ήταν αυτά που θα του έλεγες να προσέξει ιδιαίτερα ή αν θέλεις τι θα κέρδιζε ένα παιδί, τι κερδίζει μπαίνοντας στη διαδικασία. Το πρώτο είναι, εγώ πιστεύω, ένα παιδί που ξεκινάει πολεμικές τέχνες είναι να ξεκινήσει η άθληση, ο αθλητισμός. Ο αθλητισμός είναι ένα πάρα πολύ βασικό στοιχείο. Τα παιδιά ξεφεύγουν από την εξωτερική ζωή. Τη νύχτα, τα κακά πράγματα της ζωής, όπως είναι τα ναρκωτικά, όπως είναι η βία, το τσιγάρο και το ποτό. Ο αθλητισμός τους φαίνει πιο κοντά σαν χαρακτήρα, σε ήθος, ο σεβασμός προς τον δάσκαλο και προς την κοινωνία, ο σεβασμός προς την άσκηση που κάνει ο ίδιος, δυναμώνει ταυτόχρονα και το χαρακτήρα του. Ένα παιδί που ήταν τόσο ευαίσθητος, αρχινάει και καταλαβαίνει την κίνηση και η καλή ευστροφία που κάνει, με την πνευματική σκέψη και σωματική κίνηση, δυναμώνει ταυτόχρονα. Και έτσι περπατάει καλύτερα σε αυτή την κοινωνία και σε αυτή τη ζωή. Η παιδεία που γίνεται εδώ μέσα, το education που λέμε, είναι αυτό το πράγμα. Να πειθαρχήσουμε τα παιδιά μας. Να μπορούν να έχουν ένα σωστό δρόμο στο μέλλον. Βλέπουμε παρακολουθώντας τα μαθήματα ότι δίνεις ιδιαίτερη προσοχή στο θέμα της εξάσκησης, τόσο όσο αφορά βέβαια τη δύναμη αλλά και την ευληγησία του σώματος. Πόσο σημαντικό είναι αυτό στο καράτε? Η γυμναστική εξάσκηση και η επανάληψη είναι το α και το μέγα. Δεν με ενδιαφέρει αν το παιδί είναι πρωταθλητής ή οτιδήποτε, ή σηκώνει το πόδι του ψηλά ή οτιδήποτε. Με ενδιαφέρει να κινιέται. Η άσκηση. Χωρίς την άσκηση και χωρίς την επανάληψη δεν πρόκειται να προχωρήσει το παιδί. Ούτε και στο σχολείο. Στο σχολείο θέλει επανάληψη. Διαβάζεις, ξαναδιάβασε για να γίνεις καλύτερος. Στις πολεμικές τέχνες κάνεις ένα πρόγραμμα, ξανακάν το 10 φορές για να γίνεις καλύτερος. Αυτή είναι η διαφορά. Συνέχεια θέλει επανάληψη στα προγράμματα και καλή φυσική κατάσταση. Το μήνυμα που έρχεται μέσα από την εκπαίδευση στο καράτε ποιο είναι? Το μήνυμα που βλέπω εγώ από τα παιδιά και από τους γονείς είναι η θέληση, η αγάπη σε αυτό που κάνουν. Άρα έρχονται εδώ με όρεξη, φεύγουν με όρεξη, χαμογελάνε. Άρα δεν έχουν το στρες, δεν έρχονται εδώ και είναι στρεσαρισμένοι. Έρχονται εδώ και έχουν ένα ευγενικό περιβάλλοντος, ένα περιβάλλοντος που ο δάσκαλος και η βοηθή του δασκάλου αρχινάνε και τους μαθαίνουν 5 πράγματα, τρόπο ζωής απάνω στις πολεμικές τέχνες και ένας τρόπος ζωής απάνω στην φυσική κατάσταση του σώματος. Όπως έλεγε παλιά ο Ιπποκράτης, νους υγιή εν σώματι υγιή. Οι περισσότεροι γονείς φοβόμαστε ότι μπαίνοντας τα παιδιά στη διαδικασία και στη μάθηση του καράτε θα γίνουν πιο επιθετικά. Συμβαίνει αυτό? Όχι. Εγώ λέω όχι.
Πώς γίνεται, δηλαδή, πώς ναι, το... άλλοι λένε όχι, δεν γίνεται. Πρώτον, το καράτι και γενικά οι πολεμικές τέχνες, οι παραδοσιακές πολεμικές τέχνες είναι ευγενικά αθλήματα. Δεν είναι αθλήματα με βία μέσα. Άρα όλες οι ασκήσεις που κάνουμε είναι ασκήσεις με ευγένεια. Μέσα από την ευγένεια θα μάθεις τη δύναμή σου. Μέσα από την ευγένεια θα μάθεις να κινιέσαι. Μέσα από την ευγένεια θα είσαι πειθαρχημένος. Μέσα από την ευγένεια που δουλεύουμε όλο το πρόγραμμα θα σέβεται το παιδί το διπλανό του ταυτόχρονα. Άρα το καράτι λένε είναι ένα ευγενικό άθλημα. Και έτσι είναι. Το jiu-jitsu ένα ευγενικό άθλημα. Το judo ένα ευγενικό άθλημα. Όλα τα αθλήματα τα παραδοσιακά είναι ευγενικά αθλήματα που μπορεί το παιδί να καταλάβει ένα καλύτερο δρόμο προς την άσκηση και τη γυμναστική με το σώμα του. Στους γονείς ζητάς να μένουν την ώρα της προπόνησης. Σε Ναι. τι βοηθάει αυτό? Βοηθάει γιατί πολλοί γονείς φεύγουν, δεν τους ενδιαφέρει ίσως, δεν θέλουν να βλέπουν τα παιδιά τους ή το παιδί κολλάει. Είναι καλά να κάθονται οι γονείς μες στο μάθημα. Είναι ένα πολύ βασικό στοιχείο να γνωρίζουν και οι γονείς τι κάνει το παιδί του. Όσο διδάσκω πάνω από 30 χρόνια, πάντα σε όλα τα μαθήματα είχα γονείς μέσα. Γιατί κάνει καλό για το παιδί, συνηθίζει το παιδί ότι ο πατέρας μου είναι μέσα στο μάθημα ή η μάνα μου, έχει ένα περιβάλλον ότι υπάρχει κόσμος και με βλέπει, άρα ταυτόχρονα δυναμώνει, αλλάζει το χαρακτήρα του, θέλει να δείξει ότι μπορεί να προχωρήσει καλύτερα. Είναι κακό πράγμα να μην κάθονται άτομα, γονείς και φίλοι μέσα στο μάθημα. Ένας δάσκαλος δεν πρέπει να πει όχι, δεν κάθεται κανένας, είναι ο δάσκαλος και οι μαθητές. Αυτό είναι λάθος για μένα. Πρέπει να υπάρχουν θεατές, γονείς, για να δουν και οι γονείς το έργο του δασκάλου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλαβαίνουν οι γονείς τι κάνει και ο δάσκαλος στο παιδί τους. Σε ό,τι αφορά την εξέλιξη των παιδιών, έχουμε παιδιά που προχωράνε, έχουμε ταλέντα, γιατί βλέπουμε και τους μαθητές που κάποια στιγμή γίνονται δάσκαλοι κοντά σε σένα και μαθαίνουν. Ναι, αυτή τη στιγμή φέτος με τις τελευταίες εξετάσεις που κάναμε το τέλος 2012 από την Παγκόσμια Ομοσπονδία, βγάλαμε 12 μαύρες ζωνάδες. Μέσα από εκεί βγήκανε 2-3 δάσκαλοι ταυτόχρονα που με βοηθάνε. Είναι ο Παπα-Νικολάου Αποστόλης, είναι ο Κώστας Τσιμισήρης και οι υπόλοιποι άλλοι μαύροι ζωνάδες που είναι σε μεγάλη ηλικία, πάνω από 18 χρονών. Έχουν πάρει τα διπλώματα της διδασκαλίας, του προπονητού και του εκπαιδευτικού, που λέμε coach trainer στα αγγλικά. Και είναι πολύ βασικό να έχει ο δάσκαλος παιδιά δίπλα του που μπορούν να ασχοληθούν με το αντικείμενο αυτό. Βηματισμό και ταμπαράι. Hey! Βηματισμό Χαρίου και hey! Βηματισμό Ιωκοβού και hey! Βηματισμό Ιωκουτσού και hey! Το άλλο χέρι φλάσεις. Βηματισμό Τζόντανου και hey! Με το πίσω χέρι για κουζούκι με γκία. Hey! Αποστόλη Παπα-Νικολάου, πόσα χρόνια ασχολείσαι και ποια είναι η δική σου εμπειρία μέσα από το καράτε? Ασχολούμαι αρκετά τα τελευταία χρόνια μέσω του δασκάλου του κ. Πάτρου Μακρύ. Έχω γνωρίσει αυτό το άθλημα εδώ και πάρα πολύ καιρό και προσπαθώ μέσα από αυτό να εξελιχθώ και εγώ και να προσπαθήσω να το δείξω, να το μεταδώσω όσο καλύτερα γίνεται στα παιδιά, στους αυριανούς, στα μικρά παιδιά, στους αθλητές. Πόσο εύκολο είναι να είσαι δίπλα στο δάσκαλο ή και εσύ να μπαίνεις στο ρόλο του δασκάλου, όπως βλέπω? Θέλει καθημερινή εξάσκηση αυτό και συνεχής προπόνηση μέσα από όλο αυτό που κάνουμε και που δείχνουμε προς τα παιδιά. Το σημαντικότερο που κερδίζει κάποιος όταν ασχολείται με το καράτε, ποιο είναι? Να είναι πειθαρχημένος, να μπορεί να είναι καλά και μέσα από αυτό, να νιώθει μια ασφάλεια, πάνω απ' όλα να έχει πειθαρχία για το υπόλοιπο Πρόγραμμα της ζωής του. Το υπόλοιπο της ζωής του. Ναι. Οπλίζω. Γυρνάω μεγάλο, δυο κομμούκε. Και οπλίζω, μότο. Γυρνάω, δεξιά. Μεγάλο, ζεν. Και κανονικό. Κώστα Πιτσίδη, πόσα χρόνια ασχολείσαι με το καράτε και πόσο χρόνο είσαι? Εγώ δεν ξεκίνησα από πολύ μικρή ηλικία, τα τελευταία 5 χρόνια ασχολούμαι. Είμαι τώρα 19 χρονών. Για ποιο λόγο ασχολείσαι? Ίσως από μικρός μου άρεσαν τα πολεμικές τέχνες, αλλά δεν είχα την ευκαιρία και δεν είχα και το κίνητρο
να ασχοληθώ με αυτό. Ξεκίνησα μαζί με ένα φίλο μου, που να το αρχίσουμε και μας άρεσε. Παλιότερα υποτιμούσα το καράτε, γιατί όλη αυτή η διαδικασία με τις στολές και αυτά δεν μου άρεσε. Αλλά όταν το ξεκίνησα το αγάπησα και θεωρώ πως έκανα σωστά. Τι είναι αυτό που κέρδισες? Κέρδισα, έμαθα να είμαι πιο πειθαρχημένος και να έχω αρμονία στο σώμα μου, να ελέγχω καλύτερα το σώμα μου στις κινήσεις. Αν και άρχισε πιο μεγάλος, δεν σε εμπόδισε το γεγονός να έχεις αυτή τη στιγμή τη μαύρη ζώνη, έτσι δεν είναι? Όχι, εγώ πιστεύω ότι ποτέ δεν είναι αργά. Άμα αγαπάς κάτι και σ' αρέσει και έχεις θέληση, τα καταφέρνεις. Και γροθιά. Ναι! Δανάη Αντωνοπούλου, μαύρη ζώνη, πόσο χρονών είσαι και πόσο εύκολο ήταν να φτάσεις μέχρι εδώ? Είμαι 12, προς 13. Κάνω 7 χρόνια καράτε. Είναι αρκετά δύσκολο να φτάσεις ως εδώ. Θέλει χρόνο, αρκετό. Εντάξει, εξαρτάται τώρα αν κάποιος θα μείνει να το συνεχίσει αυτό το άθλημα. Ποιες ήταν οι δυσκολίες ίσως που αντιμετώπισες ως κορίτσι και κοπέλα σε αυτή τη διαδικασία? Δεν αντιμετώπισα κάτι. Όχι, δεν. Τίποτα. Σε τι σε βοήθησε περισσότερο το καράτε? Να είμαι πιο τολμηρή λίγο. Γιατί ήμουν μικρή, μου ντροπαλή, ξέρω εγώ, κρυβόμουν πίσω από τους άλλους κάπως. Και αυτό λίγο μ' άλλαξε. Τώρα τα αγόρια που ακούνε ότι έχεις μαύρη ζώνη, πώς αντιμετωπίζουν? Τίποτα, το ήξεραν και παλιά ότι με ξέρουν και από μικρή. Οπότε εντάξει. Χρειάστηκε ποτέ να χρησιμοποιήσεις τις γνώσεις σου? Όχι. Αλμπάνα Μίσκου, πρωταθλήτρια Αιγαίου φέτος και βέβαια έχουμε εντυπωσιαστεί και από τις επιδόσεις σου βλέποντας τις προπονήσεις. Πες μας γιατί αποφάσισες να ασχοληθείς με το καράτε και από ποια ηλικία ξεκίνησες? Ξεκίνησα από 6-7 χρονών και μ' άρεσε από μικρή. Τώρα πόσο χρονών είσαι? 9. Και για ποιο λόγο το προτίμησες? Επειδή βλέπω στις ταινίες ότι παίζουν καλά καράτε και ήθελα κι εγώ. Τώρα μέσα από την εκπαίδευση που έχεις κάνει, τι βλέπεις, σου αρέσει, θέλεις να το συνεχίσεις και πιο επαγγελματικά? Ναι, θέλω. Τι είναι αυτό που σου αρέσει περισσότερο στις προπονήσεις που κάνεις με τον κύριο Πάτροκλο? Να κάνω αγώνες και κάτω. Μας κάνει εντύπωση όταν παίζεις και όταν πολεμάς, στους αγώνες δηλαδή, ότι βάζεις έτσι μια ιδιαίτερη μαχητικότητα στον τρόπο που εκφράζεσαι. Τι σκέφτεσαι εκείνη την ώρα? Ότι σκέφτομαι πως πρέπει να νικήσω, να προσπαθήσω να νικήσω για το καλό μου. Άμα δεν νικάς, πώς αισθάνεσαι? Εντάξει, μια χαρά είμαι, δεν πειράζει. Τι θα έλεγες για κάποιο παιδί που σκέφτεται να ξεκινήσει το καράτε, σε τι θα το βοηθούσε? Να του αρέσει και να προπονείται. Και κάτι ακόμα. Πολλά παιδιά νομίζουν ότι αν έχουν μια άλλη απασχόληση εκτός από το σχολείο, κάποιο άθλημα κλπ., δεν θα μπορούν να αποδώσουν στο σχολείο. Με σένα τι γίνεται? Καταφέρνεις? Ναι, τα καταφέρνω. Γιατί τα καταφέρνεις? Είναι κάτι που σου αρέσει και προσπαθείς να φαίνεσαι ακόμα καλύτερα? Αυτό εννοείς? Ναι. Ή καταβάλεις ιδιαίτερη προσπάθεια και κουράζεις υπερβολικά? Καταβάλω πολλή προσπάθεια και τα καταφέρνω. Αντώνη Καμπουράκη, για πες μας την εμπειρία σου με το καράτε. Ξεκίνησα από 6-7 χρονών. Κάνω 3 χρόνια και χαίρομαι όπως πάω. Τι είναι αυτό που απολαμβάνεις περισσότερο στο καράτε? Μ' αρέσουν πολλά πράγματα. Μ' αρέσει όταν κάνω αγώνες, όταν μαθαίνω καινούργια κάτα. Μ' αρέσει γενικά. Στο σχολείο, στις αναστροφές σου, σε προκάλεσαν ποτέ τα παιδιά και ήθελες να δείξεις Όχι, τη ποτέ. δύναμή σου? Όχι. Και με τον κύριο Πάτροκλο, πώς περνάς την προπόνηση? Τι είναι αυτό που σου αρέσει περισσότερο? Μ' αρέσουν περισσότερο οι αγώνες. Μ' αρέσουν και τα κάτα, αλλά μ' αρέσουν πιο πολύ οι αγώνες. Πού κέρδισες, σε ποιους αγώνες? Στη Ρόδο. Στο Ζιουζίτσου? Ναι. Αιγαίου, έτσι. Πόσο καιρό κάνεις καράτε? 1 χρόνο. Ένα χρόνο. Και πόσο χρονών είσαι? 6.
Τι είναι αυτό που σου αρέσει στο καράτε περισσότερο, γιατί ξεκίνησες, εσύ το ζήτησες ή σε βάλαν οι γονείς σου? Οι γονείς μου. Αλλά τώρα που κάνεις καράτε, σ' αρέσει ή θέλεις να σταματήσεις? Μ' αρέσει. Τι σ' αρέσει περισσότερο, τι είναι αυτό που σ' αρέσει πιο πολύ? Οι αγώνες.